Γεια χαρά σε όλους. Σήμερα θα δούμε πώς εγκαθιστούμε τοπικά το WordPress και μόνο αυτό για να πειραματιζόμαστε άφοβα. Θα χρησιμοποιήσουμε ένα πρόγραμμα που λέγεται Local. Είναι μόνο για, όπως βλέπετε και εδώ στην οθόνη μου, για τοπική εγκατάσταση του WordPress και προφανώς, όπως το καταλαβαίνουμε, κάθε σύστημα διαχείρισης περιεχομένου, όπως λέγεται WordPress, Joomla ή οποιοδήποτε άλλο, απαιτείται ένας web server και μία βάση δεδομένων. Το συγκεκριμένο πρόγραμμα κάνει τη ζωή μας πολύ πιο εύκολη και το τελικό αποτέλεσμα σε τοπικό επίπεδο δεν έχει διαφορά καμία απολύτως με έναν κανονικό, ας το πούμε, online server. Αν πατήσω το download εδώ, μου εμφανίζει αυτό το παραθυράκι που μου λέει να διαλέξω τι λειτουργικό έχω, το όνομά μου, κάποια στοιχεία μου κτλ. Πρέπει να τα συμπληρώσουμε, δυστυχώς είναι υποχρεωτικό, αλλά δεν είναι ανάγκη προφανώς να βάλουμε αληθινά στοιχεία, γιατί δεν χρησιμοποιούνται πουθενά. Εγώ ήδη έχω κατεβάσει το πρόγραμμα. Είναι μια μεγάλη εγκατάσταση, δυστυχώς. Βλέπετε είναι αυτό το local 924 Windows exe και είναι 700 τόσα MB. Το έχω εγκαταστήσει, είναι μια τυπική εγκατάσταση στο Windows. Σε ό,τι μήνυμα εμφανιστεί πατάμε yes, ναι. Δεν χρειάζεται να σκεφτούμε τίποτα ιδιαίτερο. Και θα ξεκινήσω την εφαρμογή. Είναι αυτό το εικονίδιο εδώ κάτω. Ανοίγει. Λοιπόν, μου λέει ότι δεν έχω δημιουργήσει ακόμα σελίδες, sites κτλ. Τι μας επιτρέπει να κάνουμε? Με μια τοπική εγκατάσταση μπορούμε να δοκιμάσουμε ό,τι στο τοπο θέλουμε, να φτιάξουμε ό,τι θέλουμε, να πειραματιστούμε ό,τι θέλουμε και σε περίπτωση λάθους ή δυσλειτουργίας, ακόμα και σε αυτή που ήδη μπορεί να είναι εγκατεστημένη, δεν υπάρχει κανένα θέμα, απλά το σβήνουμε ή καταργούμε την εγκατάσταση ή διορθώνουμε τέλος πάντων το λάθος. Είναι ιδανικό δηλαδή για να μάθουμε κάποια πραγματάκια για την διαχείριση των ιστοσελίδων. Φυσικά είναι δωρεάν, είναι πολύ εύκολο στη χρήση, ρυθμίζεται αυτόματα σε 2 λεπτά όπως θα δούμε η PHP, MySQL και το WordPress, που αυτά τα τρία συνιστούν τη δημιουργία μιας καλής λειτουργίας της σελίδας μου. Μπορώ να φτιάξω πολλά site, θα το δούμε και αυτό, και η χρησιμότητά του, χωρίς κίνδυνο μπορούμε να κάνουμε όποιο πειραματισμό θέλουμε. Ιδίως κάποιο κακοφτιαγμένο πρόσθετο ή plugin, κάποιο κακοφτιαγμένο theme κτλ. Που μπορεί να δημιουργήσει θέματα στον online server σε μια ζωντανή, ας το πούμε, σελίδα. Εδώ πέρα δεν θα υπάρχει κανένα πρόβλημα αν μας χαλάσει κάτι. Και φυσικά μπορούμε να δουλέψουμε χωρίς καν να είμαστε συνδεμένοι στο ίντερνετ, τουλάχιστον για κάποιες βασικές ρυθμίσεις και περιπτώσεις. Το έχω κατεβάσει, το έχω εγκαταστήσει και πατάω το κουμπάκι αυτό που λέει Create a new site. Μου λέει, έχει αυτές τις δύο επιλογές. Να φτιάξω μια σελίδα ή να φτιάξω μια σελίδα με κάποια προεγκατεστημένα στοιχεία. Δεν ασχολούμαστε με αυτό, γιατί θέλουμε να το ξεκινήσουμε από την αρχή. Το έχω επιλέξει, πατάω το Continue και εδώ δίνω το όνομα της σελίδας μου. Το λέω στα λατινικά φυσικά, με λατινικούς χαρακτήρες, όχι στα λατινικά, το σχολείο μας. Για να δω, μου λέει ότι το όνομα της σελίδας θα είναι αυτό, το σχολείο μας .local, και τα αρχεία μου θα βρίσκονται σε αυτό το σημείο στον υπολογιστή μου. Βλέπετε, μιλάμε πάντα για τοπική εγκατάσταση. Αν πατήσω το browse εδώ, θα μου ανοίξει το σημείο που βρίσκονται τα αρχεία, που θα εγκατασταθούν μάλλον τα αρχεία. Μπορούμε να το αλλάξουμε αν θέλουμε, αλλά καλό είναι να το αφήσουμε στη default, στη συγκεκριμένη ρύθμιση που έχει. Πατάω Continue. Ποιο είναι το περιβάλλον που θέλω? Δεν πειράζω τίποτα. Μπορώ βέβαια να αλλάξω αν θέλω την PHP, το web server να είναι Apache ή αυτό το άλλο, το Nginx που συνηθίζεται, ή ακόμα και την έκδοση της βάσης δεδομένων. Δεν χρειάζεται.
το preferred, τα προεγκατεστημένα, οι έτοιμες ρυθμίσεις είναι μια χαρά για μια μοντέρνα εγκατάσταση του WordPress. Πατάω Continue και εδώ το WordPress username είναι το όνομα του χρήστη που θα είναι ο διαχειριστής. Στο WordPress προφανώς πρέπει να έχω οπωσδήποτε έναν χρήστη που θα είναι και ο διαχειριστής της σελίδας για να μπορεί αυτός να την ρυθμίσει και να ξεκινήσει, να το πούμε έτσι, να λειτουργεί. Βάζω ένα πρόχειρο username, βάζω και ένα πρόχειρο password, 1, 2, 3, 4, 5, 6, αυτό φυσικά το αποφεύγω τέτοιου είδους password γενικώς, και βάζω και το email του διαχειριστή, αφήνω αυτό που υπάρχει ή μπορώ, άμα θέλω, να το αλλάξω και να βάλω κάποιο άλλο. Αυτό φυσικά αλλάζει και αργότερα. Στις προχωρισμένες ρυθμίσεις από κάτω μπορώ να διαλέξω τη γλώσσα της εγκατάστασης, δηλαδή το WordPress μου θέλω να είναι στα αγγλικά ή θέλω να είναι εξελληνισμένο. Ας βρω, αν και αυτό γίνεται αργότερα, εγώ θα το κάνω από τώρα, να βάλω τα ελληνικά και το multi-site πατάμε no, το αφήνουμε όπως είναι γιατί δεν ασχολούμαστε καθόλου με πολλαπλές εγκαταστάσεις WordPress, είναι μια αρκετά περίεργη διαδικασία. Πατάω add site και όπως βλέπετε ξεκινάει αυτή η εγκατάσταση, η οποία εγκατάσταση στην ουσία τι κάνει, δημιουργεί τους φακέλους, κατεβάζει το WordPress από την online έκδοση, αγνοώ τα μηνύματα των Windows εδώ κάτω αριστερά, κατεβάζει τα αρχεία του WordPress, δεν κάνει παραπάνω από 3 λεπτά. Περιμένουμε λίγο και η σελίδα μας είναι έτοιμη. Στο περιβάλλον τώρα εδώ τι βλέπω. Εδώ είναι μια λίστα, τώρα προς το παρόν έχω μόνο ένα, είναι μια λίστα με τις σελίδες που έχω δημιουργήσει σε τοπικό επίπεδο. Μπορώ να φτιάξω πολλές διαφορετικές. Φυσικά όλες πρέπει να είναι, ξαναλέω, WordPress, αυτό δεν είναι για τίποτα άλλο το εργαλείο. Μπορώ να φτιάξω πολλές διαφορετικές. Να φτιάξω του σχολείου μου, μια προσωπική σελίδα, να φτιάξω μια σελίδα για να πειραματίζομαι. Ό,τι θέλω, δεν το απαγορεύει και όσα site θέλω. Το μόνο που επισημαίνω σε αυτό το σημείο είναι προφανώς, επειδή μιλάμε για τοπική εγκατάσταση, ό,τι αρχεία χρησιμοποιώ στη σελίδα μου ή τις σελίδες που πιθανώς να φτιάξω, τα site που πιθανώς να φτιάξω, αυτά τα αρχεία αποθηκεύονται τοπικά, οπότε φροντίζω να έχω και τον αντίστοιχο χώρο. Αυτή η πράσινη βουλίτσα και το κόκκινο τετράγωνο μου δείχνουν ότι αυτή τη στιγμή είναι ενεργός ο server, δηλαδή το site μας δουλεύει κανονικά. Πώς το βλέπω αυτό? Πατάω αυτό το κουμπάκι εδώ που λέει Open Site. Και όπως βλέπετε η βασική εγκατάσταση του WordPress έχει γίνει. Είναι σαν να δουλεύω σε μια σελίδα, αλλά σε ποια σελίδα? Εάν δείτε τη διεύθυνση εδώ πάνω, λέει το σχολείο μας .local. Τι βλέπω εδώ? Μου δείχνει κάποια στοιχεία σε σχέση με την εγκατάσταση που έχω φτιάξει και ένα πολύ ωραίο κόλπο είναι ένα one-click admin. Τι κάνει αυτή η λειτουργία? Θα μας βάζει αυτομάτως login με τον χρήστη που επιλέγουμε. Θα μπορούσαμε να έχουμε και έναν άλλον διαχειριστή, αλλά αυτομάτως κάθε φορά που θα ανοίγουμε την εφαρμογή, το local, θα μπαίνει αυτομάτως με αυτό το χρήστη. Πώς μπαίνουμε στη διαχείριση του WordPress? Πατάω το WP admin και κατευθείαν θα με βάλει στο πίνακα ελέγχου του WordPress. Γιατί το έκανε αυτό και δεν μου ζήτησε username και password? Γιατί έχω βάλει αυτό το one-click admin. Άμα το είχα κλείσει, άμα δεν το είχα ενεργοποιήσει, το βλέπουμε και αυτό. Ας κάνω εδώ ένα logout. Άμα το βλέπουμε και αυτό και πατήσω το WP admin, με βάζει αυτόματα γιατί πάτησα να με θυμάσαι. Τέλος πάντων, κανονικά δεν θα πρέπει να μας βάλει αυτόματα. Το αφήνω για να μην το κάνουμε κάθε φορά γιατί δεν το ξαναχρειαστούμε. Και είμαστε στον πίνακα ελέγχου του WordPress. Έχουμε μια κανονική εγκατάσταση. Όλα τα εργαλεία που έχω διαθέσιμα εδώ στο μενού αριστερά λειτουργούν όλα. Βλέπω ότι οι βασικές μου ρυθμίσεις είναι έτοιμες. Η ζώνη της ώρας, η γλώσσα του ιστοτόπου, η μορφή της ημερομηνίας και της ώρας κτλ. Γιατί επέλεξα να φτιάξω ένα ιστότοπο στα
ελληνικά. Οπότε γι' αυτό και είναι κανονικά διαμορφωμένο έτσι. Πώς σταματάω να λειτουργεί, θα το σταματήσω και θα το ξανανοίξω σε 2 λεπτά. Πατάω από εδώ πάνω το Stop Site. Ο Web Server και ο MySQL Server σταματούν. Βλέπετε αυτό το κουμπάκι εδώ έγινε γκρίζο ενώ πριν ήταν πράσινο. Και προφανώς αν κάνω μια ανανέωση τώρα δεν δουλεύει η σελίδα. Ξαναπατάω Start Site. Ξαναανοίγει ο server και η σελίδα μου πάλι, άμα πατήσω Open, λειτουργεί κανονικά. Μια έτσι διευκρίνηση για το Stop και το Start. Θα μου πει κάποιος, και γιατί δεν το αφήνουμε συνέχεια ανοιχτό, πειράζει? Ναι, μπορεί να πειράζει, γιατί κακά τα ψέματα, ένας web server και ένας MySQL server για τη βάση δεδομένων, όσο να είναι, καταναλώνουν κάποιους πόρους από τον υπολογιστή μας, από το μηχάνημά μας. Οπότε γιατί ενώ δεν το χρειαζόμαστε να το έχουμε ενεργό, πατάμε stop, σταματούν, σβήνουν, ας το πούμε, αυτά τα εργαλεία που τρέχουν στο παρασκήνιο στην ουσία, δεν έχουμε καμία εμείς παρέμβαση σε αυτά, αλλά γιατί να φορτώνω τη μνήμη μου από τη στιγμή που δεν το χρειάζομαι. Για παράδειγμα τώρα, εδώ έλεγα για το site αυτό, θέλω να προσθέσω ακόμα μία καινούργια σελίδα. Ακολουθώ την ίδια διαδικασία, της δίνω ένα όνομα, ή η σελίδα μου, για παράδειγμα, ή όποιο όνομα θέλω, μου λέει ότι θα μπει σε αυτό το local, πατάω continue, τα ίδια, τα preferred, φυσικά βάζω και εδώ ένα όνομα χρήστη και ένα κωδικό για τον διαχειριστή, εννοείται ότι μπορεί να είναι το ίδιο και το email. Εδώ αφήνω τη γλώσσα στα αγγλικά για να δούμε και τη διαφορά. Και βλέπετε εμφανίζεται εδώ, ξεκίνησε η εγκατάσταση για μια δεύτερη σελίδα. Και αυτό δεν κάνει καθόλου ώρα. Αυτά τα μηνύματα που βγάζει εδώ κάτω, λίγο σως, υπάρχει περίπτωση στο δικό σας το μηχάνημα, αν τυχόν το κάνετε, να θέλει κάποια επιβεβαίωση ότι είστε ο administrator και επιτρέπετε να γίνουν αυτές οι αλλαγές εδώ στα Windows κτλ. Μπορείτε άφοβα να πατήσετε yes, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Αν τυχόν υπάρχει κάποιο πρόβλημα, γράψτε ένα μήνυμα στα σχόλια, αφήστε ένα σχόλιο κάτω από το βίντεο και ίσως το κοιτάξουμε μαζί. Ή στείλτε μου ένα email. Τώρα βλέπετε, έχω 2 ενεργές σελίδες, η σελίδα μου, open site, να την, η σελίδα μου, .local, αυτή είναι και στα αγγλικά, και έχω και το σχολείο μας .local, το οποίο τυχαίνει να είναι στην ελληνική έκδοση των Windows. Για να δούμε τη σελίδα μου εδώ, άμα πατήσω το WP Admin τώρα, μπράβο. Εδώ επειδή δεν είχα σε αυτή την περίπτωση ενεργοποιημένο το One Click Admin, μου ζήτησε να βάλω το όνομα χρήστη και τον κωδικό που όρισα κατά την εγκατάσταση. Οπότε βάζω τα στοιχεία μου, πατάω Login και μπαίνω στο διαχειριστικό περιβάλλον του WordPress, τον πίνακα ελέγχου. Εδώ είναι όλα στα αγγλικά και προφανώς αν δω και τις γενικές ρυθμίσεις εδώ, τα settings, πολύ πιθανό, επειδή είχα ορίσει ότι είναι αγγλικά Ηνωμένων Πολιτειών, έχει άλλες ώρες και άλλες αυτά. Εννοείται ότι αυτά όλα μπορώ να τα αλλάξω, θα το δούμε στην πορεία αν δεν το έχετε κάνει ήδη και δεν το γνωρίζετε. Έχω 2 σελίδες, οπότε λειτουργούν και οι 2 απρόσκοπτα και μπορώ να φτιάξω ένα ισχυρότατο τοπικό περιβάλλον για να φτιάξω την ωραιότατη σελίδα μου. Για να δούμε λίγο εδώ στο σελίδα μου .local. Μπορώ ας πούμε να αλλάξω το theme κανονικά. Βλέπετε ενεργό είναι αυτό, μπορώ να ενεργοποιήσω αυτό ή μπορώ να προσθέσω κάποιο άλλο. Το φέρνει, εγκαθιστά καθόλου. Δηλαδή δεν έχει καμία διαφορά αυτό το περιβάλλον από έναν online server. Έτσι. Και μάλιστα τώρα έχω ενεργοποιήσει και ένα άλλο theme εδώ, αυτό που λέγεται Astra. Εντάξει, προφανώς επειδή δεν έχω περιεχόμενο δεν θα φαίνεται όμορφο ή δεν θα φαίνεται τίποτα στην ουσία. Απλά αυτό το βίντεο γίνεται για λόγους demo για να δούμε λίγο πώς κινούμαστε σε τοπικό επίπεδο. Στα επόμενα βίντεο
Θα ξεκινήσουμε να διαμορφώνουμε την σελίδα εξ αρχής για να δούμε πώς φτιάχνουμε μια ωραία σχολική ιστοσελίδα. Υπάρχουν ήδη κάποια βίντεο στο κανάλι μου του YouTube, αλλά είναι λίγο πιο παλιά. Οι βασικές τους κατευθυντήριες γραμμές λίγο ή πολύ είναι ίδιες, αλλά τώρα θα προσπαθήσω να ξεκινήσω μια σειρά από βίντεο που θα αφορούν ό,τι πιο μοντέρνο και τις τελευταίες εκδόσεις του WordPress, τις τελευταίες λειτουργικότητές του, τις τελευταίες ευκολίες του αν θέλετε, για να μάθουμε να πειραματιζόμαστε σωστά με το αγαπημένο αυτό εργαλείο και που το υποστηρίζει και πάρα πολύ καλά το σχολικό δίκτυο. Ευχαριστώ για την ώρα. Ιστερόγραφο, συγγνώμη. Πού εγκαθίστανται όλα αυτά? Εάν τα δείτε στον υπολογιστή σας, εδώ που είναι τα αρχεία, και πάτε στο φάκελο Users, που είναι default φάκελο στον Windows, στο όνομα του χρήστη που έχετε στον υπολογιστή, Admin, στο φάκελο Local Sites που το δημιουργεί το Local, βλέπετε υπάρχουν δύο φάκελοι, η σελίδα μου, το σχολείο μας. Εάν κάνω κλικ στον έναν, αγνοώ τους δύο, το δεύτερο και τον τρίτο φάκελο, αλλά πηγαίνω στο φάκελο App. Στο φάκελο App τι βλέπω? Και στο Public, συγγνώμη. Αυτή είναι εδώ η δομή, αυτοί οι τρεις φάκελοι και αυτά εδώ τα αρχεία, είναι η βασική δομή του πυρήνα του WordPress. Δηλαδή ακόμα και χειροκίνητα να το κατέβαζα το WordPress, να το πω έτσι, και αποσυμπίεζα το κατεβασμένο αρχείο. Αυτή είναι η βασική δομή του WordPress. Ίσως κάποια στιγμή είναι λίγο πιο advanced το ζήτημα, θα ασχοληθούμε και με αυτό. Εδώ γενικά αυτό σας το δείχνω όχι γιατί μπορούμε να τα πειράζουμε, απλά για να ξέρουμε λίγο ή πολύ πού βρίσκονται οι φάκελοι. Καλό είναι μια εγκατάσταση ενός WordPress site ή μιας ιστοσελίδας, είτε είναι local, στη συγκεκριμένη περίπτωση, είτε βρίσκεται σε έναν online server, δεν πειράζουμε, σπανίως πειράζουμε τη δομή των φακέλων και τη δομή των αρχείων. Όλες οι λειτουργίες γίνονται από εδώ πέρα. Και αυτές οι λειτουργίες ξέρουν, ας το πούμε έτσι, τι να πειράξουν μέσα στους φακέλους μας. Απλά σας το δείχνω για να έχετε και γι' αυτό μια άποψη. Πατάω το κουμπάκι εδώ κάτω, Stop All, όλα σταματάνε, δεν φορτώνει τώρα τίποτα και μπορώ να κλείσω κανονικά το πρόγραμμα. Να είστε καλά, μέχρι την επόμενη φορά, καλό απόγευμα.